Το πλαίσιο είναι πρίζα οπτικών ινών νέας γενιάς, σχεδιασμένη για εύκολη τοποθέτηση εξωτερικά σε τοίχο ή χωνευτό κουτί. Το πλαίσιο μπορεί να εγκατασταθεί στην υπάρχουσα πρίζα χωρίς να απαιτείται αποσύνδεση των ηλεκτρικών αγωγών. Τα προδιαμορφωμένα σημεία διαχωρισμού εξασφαλίζουν γρήγορη εγκατάσταση και άριστη στερέωση. Προσαρμόζεται εύκολα σε εφαρμογές πολλαπλών πριζών. Το πλαίσιο διαθέτει σειρώμενα καλύματα προστασίας των συνδέσεων από σκόνη και υποστηρίζει έως 4 οπτικούς προσαρμογής. Υποστηρίζει επίσης την τοποθέτηση ειδικών ετικετών για εύκολη αναγνώριση των σημείων σύνδεσης. Πλαίσιο, η ευέλικτη και ολοκληρωμένη λύση για κάθε ανάγκη οπτικής ίνας σε σπίτι και γραφείο.